αυτούς. Αλλά από εκεί και πέρα, όπως το Σάββατο το βράδυ για όλους σας ήμασταν για χρυσό μετάλλιο, Δευτέρα απόγευμα για όλους σας ήμασταν, τέλος πάντων δεν χρειάζεται να πω τι ήμασταν. Εμείς συνεχίζουμε. Σας είχα πει ότι πιστεύω πάρα πολύ σε αυτήν την ομάδα, έχουμε δουλέψει πάρα πολύ, αλλά παρόλα αυτά, παρά τη μεγάλη νίκη δεν έχουμε κάνει τίποτα, γιατί χρειαζόμαστε τουλάχιστον άλλη μια νίκη. Και το μόνο που θέλουμε είναι με οποιοδήποτε τρόπο να φτάσουμε στην οκτάδα. Τι αλλάζει μέσα στις 3 ημέρες και η εθνική ομάδα καταφέρει και κερδίζει ίσως το φαβορί για το χρυσό μετάλλιο του Ευρωμπάσκετ? Αλλάζει η επιθετικότητά μας στην άμυνα. Είχαμε να ξοδέψουμε ενέργεια πολύ. Η αλήθεια είναι ότι ντροπιαστήκαμε. Και πιστεύω ότι δείξαμε τον αθλητικό μας εγωισμό με σωστό τρόπο. Και πολύ απλά πιστεύω με τη δουλειά που έχουμε κάνει και την αξία που έχουμε, αξίζαμε αυτή την νίκη. Πονάς? Εντάξει, γύρισα λίγο το πόδι, αλλά μπροστά στο να αγωνίσεις σε τέτοιους αγώνες με τόσο σημαντικούς, απέναντι σε μια ομάδα που πραγματικά, όπως είπα, μας έχει πικράνει πολύ τα τελευταία χρόνια, ήταν μεγάλο κίνητρο. Μπράβο σε όλα τα παιδιά και συνεχίζουμε κάτι που πριν από 2 μέρες όλοι πιστεύουν ότι έχουμε τελειώσει, αλλά όχι για μας. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά.